Καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Σας καλωσορίζουμε στην απόψινή βραδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε σήμερα εδώ. Φίλες και φίλοι, το γνωρίζουμε όλοι μας πολύ καλά. Το βλέπουμε γύρω μας καθημερινά. Ο Βόλος αλλάζει. Ο Βόλος έχει ξεσηκωθεί. Ο Βόλος ήδη μάχεται. Μια νέα πραγματικότητα είναι ήδη εδώ. Η απόψινή βραδιά έχει τίτλο και σύνθημα «Συμμαχία για το Βόλο». Η παρουσία σας εδώ, η οποία είναι αθρώα και γενναία, είναι το πρώτο συν σε αυτή τη συμμαχία. Από σήμερα είμαστε όλοι σύμμαχοι και συνοδοιπόροι στον ίδιο αγώνα. Σε έναν αγώνα που ξεκινάει σήμερα και θα είναι αγώνας διαρκείας. Οι πλέον αρμόδιοι να μιλήσουν για αυτόν τον Βόλο που όλοι θέλουμε, που χαρακτηρίζεται από όραμα, δυναμική και ανάπτυξη, είναι οι απόψινοί μας ομιλητές. Ένας εξ αυτών είναι ο κύριος Γιώργος Πετράκος, καθηγητής, πρώην πρίτανης του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας και πρώην Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Οικονομίας, τον οποίο και καλούμε στο βήμα. Παρακαλώ, κύριε Πετράκο. Φίλες και φίλοι, αν κοιτάξεις το Βόλο από το Σωρό, η εικόνα σε καθυλώνει. Μια πόλη απλωμένη σε ένα μεγάλο θαλάσσιο μέτωπο στους πρόποδες ενός πράσινου βουνού, στολισμένο με παραδοσιακούς οικισμούς. Εκτός από το φυσικό περιβάλλον, η πόλη διαθέτει και πολλά άλλα πλεονεκτήματα. Βρίσκεται στο κέντρο της χώρας, πάνω στους μεγάλους μεταφορικούς άξονες, διαθέτει λιμάνι, βιομηχανικές περιοχές, βιομηχανική παράδοση, αεροδρόμιο, πανεπιστήμιο. Διαθέτει επίσης ένα πολιτιστικό brand name παγκοσμίου επίπεδου, ως πατρίδα του Ιάσονα και των Κεντάβρων και τόπος εκκίνησης της αργοναυτικής εκστρατείας. Παρόλα αυτά, το επίπεδο ανάπτυξης του Βόλου είναι κάτω από το μέσο όρο της χώρας. Κάτω από το μέσο όρο της χώρας. Γιατί η πόλη έχει εγκαταλείψει και δεν αξιοποιεί τα συγκριτικά της πλεονεκτήματα, ούτε αναζητεί καινούρια. Αυτό σημαίνει χαμηλή μισθή, εργασιακή ανασφάλεια και φυγή, κυρίως για τους νέους. Το χαμηλό επίπεδο ανάπτυξης όμως δεν είναι το μόνο πρόβλημα. Ο Βόλος έχει συσσωρεύσει και άλλα σοβαρά προβλήματα που αφορούν την ποιότητα ζωής των κατοίκων. Αέρια ρύπανση, χαμηλής ποιότητας υφάλμυρο νερό, κυκλοφοριακό, έλλειψη πάρκινγκ, έλλειψη πεζοδρομίων, εγκατελειμμένες μεταφορικές υποδομές όπως ο περιφερειακός και έλλειψη βασικών υποδομών σε πολλές γειτονιές που ακόμα δεν διαθέτουν αξιοπρεπείς δρόμους ή αποχετευτικά δίκτυα. Συσσωρεύει επίσης η πόλη και μια σειρά από απειλές, όπως η εγκατάσταση του σταθμού υγροποιημένου αερίου LNG και η καύση των σκουπιδιών σε ακτίνα αναπνοής από τον αστικό ιστό. Εάν η απερχόμενη Δημοτική Αρχή στα 9 χρόνια της θητείας της ήθελε να αντιμετωπίσει αυτά τα προβλήματα, είχε το χρόνο να τα κάνει. Δεν το έκανε γιατί δεν μπορεί ή γιατί δεν θέλει. Η ευθύνη είναι δική της σε κάθε περίπτωση και πρέπει να καταλογιστεί. Η πόλη χρειάζεται ένα νέο αναπτυξιακό αφήγημα και μια νέα στρατηγική που να αξιοποιεί τους φυσικούς της πόρους, το πολιτιστικό της κεφάλαιο, το επιστημονικό της δυναμικό, τις αναξιοποίητες δημοτικές και δημόσιες εκτάσεις για τη δημιουργία ενός σύγχρονου παραγωγικού συστήματος, το οποίο θα βασίζεται στην τεχνολογία,
τη γνώση και την αειφορία και θα παράγει καλά αμοιβόμενες θέσεις εργασίας. Η πόλη έχει τα συγκριτικά πλεονεκτήματα και τις δυνατότητες να διεκδικήσει την επιστροφή της βιομηχανίας, αλλά με σύγχρονους όρους ψηφιακού μετασχηματισμού και περιβαλλοντικής ποιότητας. Η πόλη χρειάζεται ένα νέο αφήγημα και μια στρατηγική για το οικιστικό της δίκτυο, όπου η ποιότητα ζωής και οι βασικές υποδομές είναι δικαίωμα για όλες τις γειτονιές και όχι μόνο για το κέντρο. Η πόλη δεν είναι επιχείρηση για να καλοπίζεις μόνο την πρόσωψη. Η πόλη δεν έχει πελάτες, έχει πολίτες. Η πόλη χρειάζεται μια δημοτική αρχή που θα αντιμετωπίσει τα προβλήματα με αποφασιστικό τρόπο. Μια δημοτική αρχή όπου ο ορθός λόγος, η ευγένεια, η διαφάνεια, η διαβούλευση και ο σεβασμός όλων των πολιτών θα είναι ο απαράβατος κανόνας. Μια δημοτική αρχή που θα διεκδικήσει με ένα ολοκληρωμένο σχέδιο ανάπτυξης ένα σημαντικό μέρος από τα 100 δις τα οποία θα είναι διαθέσιμα στα προγράμματα του ΕΣΠΑ, του Ταμείου Ανασυγκρότησης, του Προγράμματος Αγροτικής Ανάπτυξης, του Εθνικού Προγράμματος Ανάπτυξης, των ΣΔΙΤ της Ευρωπαϊκής Τράπεζας για τα επόμενα 10 χρόνια, για επενδύσεις και υποδομές. Ένα καλύτερο μέλλον είναι εφικτό για τον Βόλο. Ποια θα είναι η πόλη σε 10 χρόνια από τώρα θα εξαρτηθεί από τις επιλογές που θα κάνουν οι πολίτες της σήμερα. Θα εξαρτηθεί από το ποιος θα ηγείται της προσπάθειας και ποιοι θα συμμετέχουν σε αυτή. Θα επιλέξουν ένα κλειστό και αδιαφανές σύστημα ή τις δημιουργικές δυνάμεις της παραγωγής, της κοινωνίας, της επιστήμης και του πολιτισμού. Προτείνω στους πολίτες να επιλέξουν για δήμαρχο τον Νίκο Παπαπέτρου. Ένα πετυχημένο νομικό και έναν από τους καλύτερους ποινικολόγους της χώρας. Έναν ικανό και αποτελεσματικό συμπολίτη μας, ο οποίος καταθέτει την υποψηφιότητά του γιατί αγαπάει την πόλη στην οποία μεγάλωσε και θέλει να την υπηρετήσει. Ο Νίκος διαθέτει όλα εκείνα τα χαρακτηριστικά που μας έχουν λείψει στο δημόσιο λόγο και στη δημόσια πράξη. Η εντιμότητα και η ικανότητά του μπορούν να ενώσουν και να κινητοποιήσουν τις υγιείς δυνάμεις του Βόλου σε όλο το εύρος του πολιτικού φάσματος για την ευημερία των πολλών και όχι των λίγων. Σας καλώ να συμμετέχετε σε αυτή την προσπάθεια για να έχουμε την πόλη και τη διοίκηση που μας αξίζει. Ευχαριστώ. Δεν έχω μικρό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Πικραμένο και καλούμε στο βήμα τον κύριο Ευρυπίδη Ευλογημένο. Μου ζήτησε να μην τον προσφωνήσω με τις ιδιότητές του, είμαι φίλος του Νίκου, λέει, αλλά εγώ θα πω ότι είναι πρώην πρόεδρος του Συνδέσμου Βιομηχανιών Βόλου και Κεντρικής Ελλάδος και αντιπρόεδρος του ΣΕΦ. Καλησπέρα. Μάλλον πρέπει να τα κάνω πιο μεγάλα, δεν βλέπω τίποτα. Κυρίες και κύριοι, αρχικά θέλω να ευχαριστήσω τον Νίκο Πούντος για την ευκαιρία που μου έδωσε να μιλήσω σήμερα. Θα απευθυνθώ σε εσάς με την ιδιότητα του φίλου. Γι' αυτό θα ξεφύγω από τους τύπους, δεν θα με περιορίσουν τα πρέπει και τα πολιτικώς ορθά και θα τα πω έτσι όπως τα αντιλαμβάνομαι και τα νιώθω. Δήμαρχος, το μόνο αξίωμα στο οποίο ο άρχοντας πρέπει να είναι δίπλα στους πολίτες σε καθημερινή βάση. Το μόνο στο οποίο οι πολίτες μπορούν και πρέπει να κρίνουν καθημερινά το έργο της Δημοτικής Αρχής, το μόνο που τα αποτελέσματα είναι τόσο χειροπιαστά. Ο Δήμαρχος πρέπει συνεχώς και με όλες τις δυνάμεις να εργάζεται για τη βελτίωση του βιωτικού επίπεδου των πολιτών. Πρέπει να γίνονται έργα, να παρέχονται υπηρεσίες με το χαμηλότερο δυνατό κόστος, τη μέγιστη δυνατή ποιότητα, στην ώρα τους και τεχνολογικά σύγχρονες.
Το βάρος της πετυχημένης διεκπαιρέωσης της αποστολής βελτίωσης του βιωτικού επίπεδου των δημοτών τεράστιο. Για να επιτευχθεί χρειάζεται αρετή και τόλμη. Αρετή με την αρχαιοελληνική σημασία της εξαιρετικής ικανότητας εκτέλεσης έργου, αλλά και με τη σημερινή, της τάσης προς την ηθική τελειότητα. Θέλουμε δήμαρχο με σφαιρική γνώση, με ικανότητα σωστής διαχείρισης του ανθρώπινου δυναμικού, με σωστή διαχείριση των οικονομικών πόρων και των διαθέσιμων μέσων. Θέλουμε δήμαρχο που θα εφαρμόσει αποδοτικά συστήματα, διαδικασίες και στρατηγικές. Να έχει σωστές πολιτικές και επιλογές, οι οποίες θα καθορίσουν τις προτεραιότητες και θα αναδείξουν την ηθική της Δημοτικής Αρχής. Θέλουμε δήμαρχο να ενδιαφέρεται τόσο για τα εμπράγματα αγαθά, όσο και να στηρίζει την παιδεία, τις τέχνες και τον πολιτισμό. Επιπλέον, να είναι ευαίσθητος και να ενεργεί για την προστασία του περιβάλλοντος. Θέλουμε συμπερασματικά ο δήμαρχός μας να έχει σαν κέντρο των αποφάσεών του τον άνθρωπο, τους δημότες του. Όλα αυτά δεν μπορούν να υλοποιηθούν εάν δεν έχουμε δήμαρχο και δημοτικούς συμβούλους ικανούς και ηθικούς που θα ασχολούνται με τα θέματα του Δήμου νυχθημερών και αν δεν έχουμε αξιοκρατία και διαφάνεια. Έτσι και μόνον έτσι θα διορθωθούν οι αστοχίες και ατέλειες του παρελθόντος και θα διασφαλιστεί το παρόν. Είναι πολλά που πρέπει να γίνουν. Θα παραθέσω κάποια παραδείγματα. Ελπίζω να μην τα είπαν οι προηγούμενοι για να σας κουράζω. Το κυκλοφοριακό, για το οποίο υπάρχει αδυναμία επίλυσής του και έχει εγκαταλειφθεί στην τύχη του. Συνεπακόλουθη και η ελάχιστη προσφορά της Δημοτικής Αστυνομίας στην επίλυση του προβλήματος, λόγω έλλειψης εκπαίδευσης και οδηγιών. Αποτέλεσμα, η ταλαιπωρία των πολιτών, η άσκοπη σπατάλη καυσίμων, καθώς και η μόλυνση του περιβάλλοντος. Τα αδέσποτα σκυλιά. Ακόμα ένα πρόβλημα που έχει αφηθεί στην τύχη του. Ακόμα ένα πρόβλημα για το οποίο υπάρχει αδυναμία επίλυσης. Αποτέλεσμα, η βρωμιά από τις εκαθαρσίες του στα πάρκα, μέσα στα οποία παίζουν τα παιδιά μας, ο κίνδυνος μετάδοσης ασθενειών και δεκάδες σωματικές βλάβες από επιθέσεις αδέσποτων σκυλιών σε παιδιά, γέρους, ανάπηρους και γενικότερα σε αδύναμους, κυρίως συνανθρώπους μας. Τέλος, η ταλαιπωρία των ίδιων των σκυλιών. Η εγκατάλειψη των περιοχών του Δήμου που δεν είναι στο κέντρο του Βόλου. Η εγκατάλειψη της γειτονιάς. Έτσι, ο Βόλος έχει δύο κατηγορίες δημοτών. Τους κατοίκους του κέντρου και τους πληβίους των προαστίων. Τα δημοτικά τέλη και τα τέλη ίδρυυσης και αποχέτευσης. Άλλος ένας τομέας στον οποίο υπάρχει πλήρης αποτυχία. Ειδικότερα για την ίδρυυση και αποχέτευση υπάρχει επίσημη δήλωση αδυναμίας διαχείρισης και επίσημη δήλωση αποτυχίας. Τι άλλο μπορεί να σημαίνει η έναρξη επαφών με ιδιώτες για την παραχώρηση της εκμετάλλευσής τους από αυτούς, η μείωση του κόστους, σοβαρά. Ο καρκίνος της ελεύθερης οικονομίας, το γνωρίζουν και οι μαθητές του Λυκείου, είναι τα μονοπόλια. Πόσο μάλλον μονοπόλιο βασικού αγαθού, όπως είναι το νερό. Όποιος δρομολογεί τη δημιουργία μονοπωλίου ιδιώτη για οποιοδήποτε αγαθό σε ελεύθερη οικονομία, για τη μείωση δίθεν των τιμών, δεν έχει ιδέα περί ελεύθερης οικονομίας και είναι ακραία επικίνδυνος για τους πολίτες που θα είναι κάτω από το ζυγό του ιδιωτικού μονοπωλίου. Μέριμνα για τους αναξιοπαθούντες δημότες όπως άποροι, ηλικιωμένοι και ανάπηροι. Πολιτιστικές δράσεις, έργα και ενέργειες προστασίας του περιβάλλοντος. Θα περιοριστώ σε αυτά γιατί θα χρειαστώ ίσως όλο το χρόνο της εκδήλωσης για να τα παραθέσω όλα. Θέλουμε όμως το δήμαρχό μας όχι μόνο με αρετή, αλλά και με τόλμη. Θέλουμε δηλαδή ένα δήμαρχο με θάρρος να αστερνίζεται το καινούριο. Με το θάρρος να ξεφεύγει από την πεπατημένη, από τα συνηθισμένα. Δεν ακούγομαι. Με το θάρρος να συγκρουστεί για να πετύχει τους στόχους του. Έτσι θέλουμε τον δήμαρχό μας. Με ψυχή, με καρδιά, να μάχεται για να επιτύχει το καλύτερο για τον Βόλο μας. Χωρίς κομματικά δεσμά ή άλλες αγκυλώσεις. Θέλουμε δήμαρχο που να αμφισβητεί το κατεστημένο, να σχεδιάζει το καινούριο και αν είναι αναγκαίο να συγκρούεται με τους αρμόδιους φορείς για να γίνουν έργα που αφορούν την πόλη και δεν εμπίπτουν στις δικές του αρμοδιότητες. Τα παραδείγματα πολλά.
μετακίνηση εμπορικού λιμανιού σε περιοχή έξω από την πόλη και αξιοποίηση του χώρου, μετεγκατάσταση της ΑΓΕΤ σε βάθος 20 ετίας, μετεγκατάσταση στρατοπέδου, διασφάλιση επάρκειας νερού για την επόμενη τουλάχιστον 50 ετία, επέκταση του περιφερειακού και γενικότερα βελτίωση του οδικού δικτύου. Υπάρχουν και άλλα παραδείγματα, θα περιοριστώ σε αυτά. Πέρα όμως από τη διασφάλιση της ποιοτικής διαβίωσης των πολιτών του Βόλου, πιο σημαντικό είναι να διασφαλιστεί το μέλλον της πόλης. Μόνο έτσι θα γίνει ο Βόλος κορυφαίος δήμος της χώρας και γιατί όχι ξεχωριστός στην Ευρώπη. Για το σκοπό αυτό χρειάζεται όραμα. Χρειάζονται μακροπρόθεσμοι στόχοι. Όραμα και στόχοι τους οποίους πρέπει να διατυπώσει ο νέος δήμαρχος. Έργα και ενέργειες που θα υπηρετούν αυτό το όραμα δεν θα τελειώσει στη θητεία του νέου δημάρχου και θα πρέπει να παραδοθούν στον εκάστοτε νέο δήμαρχο μέχρι την ολοκλήρωσή της. Ίσως αυτός είναι ο λόγος που δεν έχει γίνει σχεδόν τίποτα στον τομέα αυτόν. Θα δώσω και πάλι κάποια παραδείγματα. Ακούω πολύ φασαρία από κάτω. Η επέκταση του πολεοδομικού σχεδίου της πόλης. Επέκταση που θα εξυπηρετεί το όραμα της μελλοντικής ανάπτυξης της. Θέλουμε μια βιομηχανική πόλη, μια πόλη που θα βασίζεται στον αγροτικό τομέα, μια πόλη που θα ζει από τον τουρισμό, μια πόλη κέντρο υψηλής τεχνολογίας. Η απάντηση σε αυτά θα δώσει και τις απαντήσεις για τον πολεοδομικό σχεδιασμό, την ανάπτυξη των υποδομών, την εκμετάλλευση των συγκριτικών της πλεονεκτημάτων, την επιμόρφωση του ανθρώπινου δυναμικού και ούτω καθεξής. Αλλιώς θα αναπτύσσεται η πόλη άναρχα με αυθαίρετες κατοικίες και χτίσματα, θα χάνονται ευκαιρίες ανάπτυξης και θα τρέχουμε πίσω από τις εξελίξεις, κάνοντας μπαλώματα και σπασμωδικές τυχάρπαστες κινήσεις. Θα σας θυμίζει τίποτα η περιγραφή? Αφομοίωση και αξιοποίηση των νέων τεχνολογιών. Στόχος, η μετατροπή του Βόλου σε πόλη υψηλής τεχνολογίας. Μετατροπή του Βόλου σε κέντρο υψηλού τουρισμού. Με την αξιοποίηση της φυσικής ομορφιάς του, καθώς και των δύο παγκόσμιων μύθων του, δηλαδή της αργοναυτικής εκστρατείας και των κεντάβρων, τους οποίους γνωρίζει όλη η ανθρωπότητα και ο Βόλος έχει την ευλογία να είναι το κέντρο τους. Έτσι θέλουμε τον δήμαρχό μας, με αρετή, με τόλμη και όραμα. Ζητάμε έναν δήμαρχο που να έχει όλα τα εχέγγυα επιτυχίας. Αυτό που θα αξιοποιήσει το έργο των προηγούμενων και θα υλοποιήσει ή δρομολογήσει όλα όσα οι προηγούμενοι, λόγω ανικανότητας, πολιτικών αγκυλώσεων, λάθος επιλογών, ιστεροβουλίας και δεσμεύσεων, απέτυχαν να υλοποιήσουν. Ψάχνουμε έναν δήμαρχο με ξεχωριστές ικανότητες, οραματιστή, με περιβαλλοντολογική συνείδηση, ο οποίος θα έχει σαν κέντρο των αποφάσεων και ενεργειών του τον άνθρωπο. Τον Νίκο το γνωρίζω και συνεργαζόμαστε στο δύσκολο περιβάλλον των εταιρικών σχέσεων με ανταγωνιστές, με οργανισμούς και με το κράτος εδώ και 35 χρόνια, εφαρμόζοντας τον νόμο, αποφεύγοντας τις κακοτοπιές και κερδίζοντας όλες τις μάχες που δώσαμε. Καθόλου τυχαίο. Γιατί ο Νίκος δεν είναι απλώς νομικός, δεν είναι απλώς δικηγόρος, είναι ξεχωριστός. Πέρα από τη σφαιρική και βαθιά γνώση της νομικής επιστήμης που υπηρετεί, έχει την ικανότητα να σχεδιάζει και να υλοποιεί στρατηγική, να βάζει υψηλούς στόχους και να τους πετυχαίνει, να προκαλεί το σεβασμό των ανθρώπων που εργάζονται για αυτόν ή συνεργάζονται με αυτόν, ακόμα και αυτόν που είναι απέναντί του. Γι' αυτό πιστεύω ακράδαντα και νομίζω ότι συμφωνείτε κι εσείς μαζί μου ότι ο Νίκος έχει όλα τα προσόντα και τις ικανότητες, περισσότερο από όλους τους δημάρχους που έχουμε γνωρίσει ως σήμερα, για να διοικήσει τον Δήμο. Πέρα όμως από την ικανότητα του να διοικεί, ο Νίκος είναι γεννημένος ηγέτης. Έχει βαθιά και ευρεία γνώση όλων των θεμάτων που τον αφορούν. Μπορεί να διαχειριστεί την πιο δύσκολη κρίση χωρίς πανικό, μπορεί να προβλέπει τις καταστάσεις, είναι έτοιμος να ακούει προτάσεις και είναι έτοιμος να αφομοιώνει το καινούριο χωρίς φόβο. Γι' αυτό το θαυμάζουν. Είναι έτοιμος να ασχοληθεί και να λύσει όλα τα προβλήματα των ανθρώπων που τον περιβάλλουν ή διοικούνται από αυτόν. Είναι έτοιμος να τους προστατεύσει από κάθε επίθεση που δέχονται από εσωτερικούς ή εξωτερικούς παράγοντες και πάνω απ' όλα
τους αντιμετωπίζει δίκαια και με διαυγείς κανόνες. Γι' αυτό οι άνθρωποι του τον αγαπούν. Είναι δίκαιος. Το μεγαλύτερο αγαθό που μπορείς να προσφέρεις σε μια ομάδα ανθρώπων που εξαρτάται από σένα είναι η δίκαιη κρίση. Ο Νίκος και μπορεί με την ευθυκρισία που το διακρίνει και θέλει να είναι δίκαιος. Ταυτόχρονα όμως, για να είναι δίκαιος, είναι και αυστηρός. Γι' αυτό όλοι υπολογίζουν και εκτιμούν τη δίκαιη κρίση του. Ο Νίκος λοιπόν είναι ηγέτης γιατί συγκεντρώνει όλα τα αναγκαία συστατικά του ηγέτη. Το θαυμάζουν, τον αγαπούν και σέβονται την κρίση του. Ο Νίκος είναι και στοχαστής. Κάθε του λέξη ή ενέργεια είναι βασισμένη σε ακλόνητο, φιλοσοφικό, ηθικό και λογικό υπόβαθρο. Φιλοσοφικό υπόβαθρο το οποίο αποκρισταλώνεται στη φράση «πρώτα ο άνθρωπος, πάνω απ' όλα ο άνθρωπος». Αυτός άλλωστε ήταν και ο θεμέλιος λίθος του ελληνικού πολιτισμού. Δυστυχώς, η παγκοσμιοποίηση αποπροσανατόλισε τους περισσότερους από εμάς και βάλαμε προτεραιότητα στο χρήμα αντί για τον άνθρωπο. Οι περισσότεροι από εμάς, όχι ο Νίκος. Ηθικό υπόβαθρο, το οποίο ταυτίζεται με την αντίληψή μας του τι είναι άνθρωπος. Ηθική, στην οποία δεν ταιριάζουν οι προσβολές, οι προπυλακισμοί και οι απειλές σε συνανθρώπους μας, γιατί ο άνθρωπος δεν είναι άγριο ζώο. Ηθική, στην οποία δεν ταιριάζουν η διασπάθηση, η υπεξαίρεση και η κλοπή δημόσιου χρήματος, γιατί ο άνθρωπος δεν είναι αρπακτικό. Ηθική, στην οποία δεν ταιριάζει η δημιουργία φτώχειας, δυστυχίας, εκμετάλλευσης και έλλειψης βοήθειας προς τους αδύνατους, γιατί δεν είμαστε ζούγκλα να επιβιώνει μόνο ο δυνατός. Είμαστε κοινωνία ανθρώπων. Ηθική, στην οποία αντιλαμβανόμαστε ότι δεν αρκεί να δώσουμε στον άνθρωπο τροφή και στέγη, χρειάζονται πολύ περισσότερα, όπως ασφάλεια ζωής, ασφάλεια υγείας, ασφάλεια εκπαίδευσης, ασφάλεια απασχόλησης και σύνταξης, ελευθερία έκφρασης και δημιουργίας, καθώς και πνευματική τροφή. Γιατί ο άνθρωπος δεν είναι καναρίνι να ζει σε κλουβί και να ικανοποιείται με στέγη, τροφή και νερό. Πιστέψτε με, μπορείς να ζήσεις δύο ζωές και να μην είσαι αρκετά τυχερός να συναντήσεις κανένα που να είναι τόσο ικανός σε αυτό που αναλαμβάνει και ταυτόχρονα να είναι ηγέτης και στοχαστής. Εμείς έχουμε την τύχη να έχουμε έναν εδώ μπροστά μας, τον Νίκο. Μόνο ένας που συγκεντρώνει όλες τις πιο ανιδιότητες, μόνο ένας σαν τον Νίκο, μπορεί να δώσει όραμα στην πόλη και να πλέξει το όραμά του με τον καθένα από εμάς χωριστά. Μόνο ένας σαν τον Νίκο μπορεί να καταφέρει να κινήσει τις καρδιές των ανθρώπων. Χαιρετίζουμε την υποψηφιότητα του Νίκου για ένα Δήμο ανθρώπινο, για ένα Δήμο πρότυπο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Ευλογημένο. Ακολουθεί χαιρετισμός του δικηγόρου Βόλου, Χρήστου Στρατηγόπουλου. Φίλε Νίκο, ο πρώτος πολίτης σε οποιοδήποτε Δήμο, πολύ περισσότερο σε ένα Δήμο με την ιστορία, τη δυναμική και τις προοπτικές του Βόλου, οφείλει να αποτελεί πρότυπο και πρόσωπο θετικής αναφοράς μεταξύ των συμπολιτών του. Ο πρώτος πολίτης οφείλει να διαθέτει, μεταξύ άλλων, γνωστική επάρκεια και ευρεία αντίληψη του σύνθετου αντικειμένου που καλείται να διαχειριστεί, θεσμικότητα, συμπεριφορική εγκράτεια, διάθεση σύνθεσης και πνεύμα ενότητας. Ο πρώτος πολίτης οφείλει να εμπνέει με τη στάση ζωής του τους συμπολίτες του, να διδάσκει ήθος, να σφυριλατεί την ψυχική ενότητα μεταξύ τους και την ουσιαστική αγάπη για τον τόπο που κατοικούν. Φίλε Νίκο, σε γνωρίζω 31 χρόνια από τη συνοδοιπορία μας στα συχνά δύσβατα μονοπάτια της δικηγορίας. Όλα αυτά τα χρόνια, μέσα από διαφορετικούς ρόλους, ενίοτε συγκρουσιακούς, εκτίμησα μεταξύ άλλων το ήθος, τη μετριοπάθεια, τη γνωστική επάρκεια, την προσήλωση σε κρίσιμη σημασία αρχές και αξίες, το κοινωνικό πρόσημο που χαρακτηρίζει την επαγγελματική, αλλά και εν γέννη συμπεριφορά σου.
Έχω λοιπόν τη βεβαιότητα ότι διαθέτεις όλα εκείνα τα εφόδια και τις αρετές που απαιτούνται, όχι μόνο για την ευπρόσωπη διεκδίκηση της θέσης του Δημάρχου Βόλου, αλλά περαιτέρω για την άρτια και τιμητική εκπροσώπηση της πόλης, με βάση τις υψηλές απαιτήσεις που προδιαγράφουν η ιστορία, η δυναμική και οι προοπτικές του Βόλου. Στο πλαίσιο αυτό, χαιρετίζω την υποψηφιότητα και υποστηρίζω την προσπάθειά σου για τη διεκδίκηση της θέσης του Δημάρχου Βόλου, προσδοκώντας μια ολοκληρωμένη θετική πρόταση δημοτικής διαχείρισης στην κατεύθυνση της βιώσιμης ανάπτυξης της πόλης, της ανάκτησης του κύρους στην εκπροσώπησή της και της ενίσχυσης της συλλογικής ενότητας. Μιας κοινωνίας με υψηλούς στόχους και διεκδικήσεις. Με εξαιρετική εκτίμηση, Χρήστος Στρατηγόπουλος. Φίλες και φίλοι, είμαστε πανέτοιμοι να υποδεχτούμε στο βήμα τον επόμενο δήμαρχο του Βόλου, Νίκο Παπαπέτρο. Έλα Νίκο, πάμε γερά! Συμπολίτισσες, συμπολίτες, αγαπητοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ θερμά που βρίσκεστε εδώ σήμερα στην πρώτη δημόσια ανακοίνωση της υποψηφιότητάς μου. Η παρουσία σας, παρά τον κίνδυνο στοχοποίησης, συνήθως στην πόλη μας το τελευταίο διάστημα, δηλώνει την έκδηλη ανάγκη για άμεση αλλαγή της τωρινής κατάστασης. Και γι' αυτό θα πετύχουμε. Αισθάνομαι το βάρος του εγχειρήματος που αναλαμβάνω και γι' αυτό δεσμεύομαι. Πρώτον, να κάνω ό,τι περνάει από το χέρι μου, ώστε να ανταποκριθώ στις προσδοκίες σας. Και δεύτερον, να μην διαψευστούν οι ελπίδες της νέας γενιάς. Της γενιάς αυτής, της οποίας το μέλλον φαίνεται ζωφερό, που πιθανόν να είναι η γενιά που θα ζήσει χειρότερα από την προηγούμενη. Της γενιάς που εγκαταλείπει τον τόπο προς αναζήτηση καλύτερων ευκαιριών και βιωτικού επίπεδου. Σε αυτή λοιπόν τη γενιά καταρχάς απευθυνόμαστε, λέγοντάς της, μαζί μπορούμε να βρούμε λύσεις, άλλες λύσεις, καλύτερες λύσεις. Η πόλη μας, πριν παραδοθεί στους βαρβάρους, που ίσως μερικοί το είδαν ως κάποια λύση, είχε και έχει δυνατότητες πρόοδους, στηριζόμενη στις δικές της υποδομές. Δυστυχώς όμως έμεινε τραγικά πίσω, επειδή κάποιοι επέλεξαν ένα μοντέλο ανάπτυξης του Θεαθήνε, φιλικό μεν σε ανώνυμους ξένους ποδοσφαιρικούς επισκέπτες, αφιλόξενο δε για τους πολίτες της. Ο Δήμος μας πορεύεται χωρίς στόχους, χωρίς αναπτυξιακό προγραμματισμό, χωρίς οικιστικό σχεδιασμό, χωρίς πολιτιστική πρόταση. Ακολουθεί απλώς τις εξελίξεις, χωρίς καν να τις κατανοεί. Οι πειρατές που με ρεσάλτο ανέβηκαν στο καράβι της πόλης, γερόσκαροι που άλλοι όμως το είχαν φτιάξει, δεν ξέρουν να το καπετανεύουν, παρά μόνο να διορθώνουν ίσως τα ξάρτια του. Και επειδή βρήκαν αέρα στα πανιά τους, το ταξιδεύουν χωρίς πηξίδα, πότε από εδώ και πότε από εκεί. Ξεκίνησαν για το Μονακό, το μυαλό τους το είχαν στο Παλέρμο βέβαια, αλλά μάλλον έχουν αράξει
στα νερά του Τσουγκρία. Το μόνο πάντως που καλά ξέρουν να κάνουν, ως γνήσιοι κουρσάροι, είναι οι δολοφονίες χαρακτήρων, στις οποίες έχουν επιδοθεί όλα αυτά τα χρόνια με ιδιαίτερη ζέση. Είμαστε εδώ για να ξεκινήσουμε το διάλογο και να καταθέσουμε τις προτάσεις μας για το σχεδιασμό και την ανάπτυξη του τόπου μας και την ποιότητα ζωής μας. Και πρώτα απ' όλα, ποιότητα ζωής σημαίνει πόλη καθαρή, χωρίς ρήπους. Κάθε είδους ρήπους. Στερεούς, αέριους, υδάτινους, πολιτικούς, πολιτιστικούς. Η απέτηση αυτή είναι αδιαπραγμάτευτη για μας. Πριν λοιπόν σας πούμε για αυτά που πρέπει να γίνουν στην πόλη, ξεκαθαρίζουμε τη θέση μας για αυτά που δεν θέλουμε να γίνουν και που θα καταβάλουμε κάθε προσπάθεια να μην γίνουν, γιατί είναι ιδιαίτερο σημαντικό να αποτρέψουμε επιλογές και εγκαταστάσεις που στη συνέχεια θα είναι δύσκολο να απομακρύνουμε. Μονάδα επεξεργασίας στερεών αποβλήτων στο Βόλο με προσανατολισμό την παραγωγή καυσίμου SRF δεν θέλουμε να γίνει. Όχι επειδή έχουμε αιμονή με αυτήν την επιλογή διαχείρισης αποβλήτων, αλλά απλούστατα γιατί τέτοια μονάδα για να λειτουργήσει είναι αναγκαίο να τροφοδοτείται και με απόβλητα άλλων πόλεων. Αυτά της περιοχής Μαγνησίας δεν επαρκούν για να συγκριθεί η συγκεκριμένη δραστηριότητα. Τέτοιου είδους λύσεις επιλέγονται σε ευρωπαϊκές πόλεις, αλλά έχουν ως βάση διαχείρισης το υπόλοιμα των απορριμμάτων που προκύπτει από μια διαδικασία προηγούμενης ανακύκλωσης, ώστε να καταλήγει προς περαιτέρω επεξεργασία ένα ποσοστό 10% των αρχικών αποβλήτων, του οποίου η ρυπογόνα επιβάρυνση είναι σχεδόν ελάχιστη. Δεν θεωρούμε ότι η υπάρχουσα λύση της υγειονομικής ταφής των απορριμμάτων είναι η βέλτιστη, αλλά μπορεί να προκύψει άλλου είδους διαχείριση μέσα από διαδικασίες ανακύκλωσης και κυκλικής οικονομίας. Δεν θέλουμε να γίνει ο Βόλος πόλη σκουπιδιών, κάθε είδους σκουπιδιών. Δεν θέλουμε να γίνει μονάδα αεριοποίησης υγροποιημένου φυσικού αερίου, πλωτή ή μη πλωτή. Και αυτό γιατί υπάρχουν σοβαροί κίνδυνοι ρύπανσης του κλειστού κόλπου του παγασιτικού, πλέον της πιθανότητας αλλίωσης του φυσικού περιβάλλοντος. Τα δε υποτιθέμενα ωφέλη θα είναι ασήμαντα, αφού οι θέσεις εργασίας από τη συγκεκριμένη δραστηριότητα ελάχιστα θα αυξηθούν, αλλά αντιθέτως οι συνέπειες θα είναι τεράστιες και για τον τουρισμό που θα υποβαθμιστεί δραματικά. Δεν θέλουμε τη δημιουργία κλιβάνου καμίνου καύσης των υπολειμμάτων του βιολογικού καθαρισμού, της λιματολάσπης δηλαδή. Υπάρχει δυνατότητα με απλούστατη επεξεργασία αυτήν της ηλιακής ξύρανσης να μετατραπούν είτε σε λίπασμα είτε σε υλικό που δεν επιφέρει βλάβη στο περιβάλλον. Εάν στην πόλη καίει ένα καμίνι στο βιολογικό, ένα άλλο στη μονάδα επεξεργασίας στερεών αποβλήτων, ένα άλλο στην ΑΓΕΤ και τέλος η θαλάσσια ζώνη καταλαμβάνεται από τεράστια πλοία μεταφοράς υγροποιημένου φυσικού αερίου, τότε μια επιλογή υπάρχει. Να καεί και η ίδια. Διαφορετικά η υγεία μας ως κατοίκων αυτού του τόπου είναι σε τεράστιο κίνδυνο. Η μόνη καταφυγή μας μετά είναι οι υπηρεσίες υγείας, οι οποίες και βεβαίως πρέπει να αποτελούν και να είναι πρώτοι στο ενδιαφέρον της πόλης. Παρά το ότι η σχετική αρμοδιότητα αφορά την κεντρική διοίκηση, η προσπάθεια ενίσχυσης του νοσοκομείου του Βόλου μπορεί και πρέπει να ενταχθεί στους στόχους του Δήμου. Στην περίοδο του COVID, παρά τις φιλότιμες προσπάθειες των γιατρών, ο Βόλος είχε τραγική πρωτιά σε αριθμούς θανάτων, ποσοστιαία. Αυτό έχει σχέση με την υποστελέχωση του νοσοκομείου και με τη γενικότερη κατεύθυνση απαξίωσης της δημόσιας υγείας. Με πίεση της Δημοτικής Αρχής
η συγκεκριμένη δευτεροβάθμια μονάδα υγείας θα μπορούσε να έχει αναβαθμιστεί αξιοποιώντας τους πόρους της. Υπήρξαν δυστυχώς όμως περιπτώσεις εμπλοκής του Δήμου στη διαχείριση της περιουσίας του νοσοκομείου κατά τρόπο που κατέτεινε στη διάρρηξη κάθε δυνατότητα συνεργασίας. Βλέπετε την περίπτωση του ξενοδοχείου της Γαλλίας στη Συμβολή των Οδών, Ιάσονος και Καρτάλη. Την πόλη μας τη φανταζόμαστε και τη θέλουμε πράσινη, που δεν χρειάζεται μόνο λουλουδάκια στην είσοδό της. Καλά είναι και αυτά, αλλά επέκταση των πλατιών και του δημόσιου χώρου και όχι αποχαρακτηρισμός τους. Το επιχείρημα ότι δεν υπάρχουν διαθέσιμα χρήματα, και γι' αυτό τάχα γίνονται αποχαρακτηρισμοί, είναι τελείως αντιφατικό με την προβαλλόμενη εικόνα καλής διαχείρισης και έχει τον αντίλογό του. Πώς χρηματοδοτούνται εκδηλώσεις χωρίς κανένα περιβαλλοντικό αποτύπωμα, όπως είναι οι χριστουγεννιάτικες, και στη συνέχεια αποχαρακτηρίζουμε δημόσιους χώρους. Αν κοιτάξουμε την πόλη μας από ψηλά, από όποιο λόγο θέλετε, Γορίτσα, Προφητηλία, Μακρινίτσα, Πευκάκια, στα Γιάτας, θα διαπιστώσουμε δυστυχώς ότι το πράσινο είναι περιαστικό. Ο μόνος αστικός πνεύμονας που υπάρχει στην πόλη είναι το παλιό κημητήριο στη Νέα Ιωνία και ο χώρος του πρώην ελικοδρομίου, που και αυτός όμως δυστυχώς διακόπτεται στη συνέχεια από την ύπαρξη του στρατοπέδου που τέμνει την οικιστική ενότητα της Νέας Ιωνίας, ενώ η εγκατάλειψη του πεδίου του Άρεως προκαλεί μόνο θλίψη. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας θεωρεί ότι η αναλογία πράσινου ανακάτοικο δεν μπορεί να υπολείπεται των 9 τετραγωνικών ανακάτοικο. Η μελέτη του ΓΟΥΠΟΥΣΟΥ, με λιγότερο υπολογισμό, τα 5,5 τετραγωνικά μέτρα, συμπέρανε ότι το πολεοδομικό συγκρότημα έχει έλλειψη πρασίνου 360 στρεμμάτων. Πότε θα κουβεντιάσουμε για αυτά τα ζητήματα στην πόλη? Άλλες πόλεις ενισχύουν θεαματικά το αστικό πράσινο. Προωθούν πάρκα τσέπης, θωρακίζονται στην κλιματική αλλαγή και εμείς τα ήδη ελάχιστα δέντρα στα πεζοδρόμια τα κουτσουρεύουμε. Περπατήστε λίγο την Ιάσονος και θα δείτε πόσα δέντρα υπάρχουν. Και πράσινη πόλη δεν νοείται με εργοστάσια στο αστικό της περιβάλλον, που αποκόπτουν μάλιστα τη συνέχεια τους στο πιο όμορφο παραθαλάσσιο τμήμα της, δημιουργώντας πιθανούς, εγώ δεν λέω εκ προθέσεως, κινδύνους ρύπανσης. Δεν προτείνουμε μαγικές λύσεις. Εξάλλου δεν είμαστε πολιτικοί κλόουν νυχτερινών κέντρων, αλλά αρκούν και με τα παραπάνω αυτά που η ίδια η πόλη, σκεπτόμενη το μέλλον της, έχει αποφασίσει και δει ομοφόνος. Την εφαρμογή δηλαδή του Γενικού Πολεοδομικού Σχεδίου, το οποίο έχει εγκριθεί στην ολότητά του και από τη σημερινή Δημοτική Αρχή, ήδη από το 2016. Αυτό προβλέπει σταδιακά τη μεταφορά του στρατοπέδου από το κέντρο της Νέας Ιωνίας σε άλλη δημοτική ενότητα, καθημάς καλύτερη λύση Νέα Αγχέλος, και τη χρήση του χώρου αυτός πρασίνου και λοιπόν δραστηριοτήτων. Επίσης, προβλέπεται η σταδιακή μετεγκατάσταση της τσιμεντοβιομηχανίας εκτός του αστικού ιστού της πόλης. Τα όποια προβλήματα πρόσκαιρα σε κάθε περίπτωση προκληθούν, θα αντισταθμιστούν από τα πολύ αξιολογότερα ωφέλη που θα προκύψουν για την πόλη, πρωτίστως στην τουριστική της ανάπτυξη. Ο Δήμος πάντως πρέπει να είναι και θα είναι δεκτικός σε περαιτέρω συζητήσεις αντισταθμιστικών ωφελημάτων. Και τονίζεται ιδιαιτέρως, και το λέω και εγώ, ο κύριος Ευλογημένος το ξέρει, κανένας δεν θέτει θέμα πάυσης δραστηριότητας. Η επιχειρηματική πρωτοβουλία είναι στις προτεραιότητές μας. Αποτελεί στόχο και είναι αυτή που θα δώσει ζωή στην πόλη και που τελικά θα αντιμετωπίσει και το πρόβλημα της ανεργίας, που πλήττει κυρίως τους νέους και τους αναγκάζει να φεύγουν μακριά. Ο Βόλος έζησε εποχές μεγαλείων στη βιομηχανική δραστηριότητα, η οποία συνεισέφερε τα μέγιστα στην ανάπτυξη στις περασμένες δεκαετίες. Μπορεί και τώρα η βιομηχανία να συμβάλλει στην οικονομική πρόοδο της πόλης, αλλά ελάχιστα σε σχέση με το παρελθόν. Κυρίως σε τομείς που υπάρχει ακόμα ενεργική δραστηριότητα, όπως μεταλλοβιομηχανία, δευτερογενής αγροτική δραστηριότητα, τυποποίηση τροφίμων.
Ο Βόλος με τα πολλά μηχανουργία του παρελθόντος δεν έχει νόημα και δεν μπορεί να φτιάχνει μηχανές σε μαζική κλίμακα. Μπορεί όμως να τις σχεδιάσει, να τις προγραμματίσει υπολογιστικά, να κατασκευάζει εξελιγμένα τμήματα αμυντικής βιομηχανίας, δραστηριότητες τις οποίες ούτως ή άλλως πρωτοπόρες επιχειρήσεις της περιοχής μας ασκούν. Η τέταρτη βιομηχανική επανάσταση είναι κατά βάση ψηφιακή και σε αυτήν οφείλει να προσανατολιστεί η πόλη, μετασχηματιζόμενη και αποκτώντας εντελώς νέο πρωταγωνιστικό αναπτυξιακό ρόλο. Η πόλη μας έχει μέλλον και μπορεί να εξελιχθεί, εκμεταλλευόμενη τις δυνατότητες έρευνας σε καινοτόμες δραστηριότητες, όπως ακριβώς έκανε και στο παρελθόν. Η οικονομική της ανάπτυξη, κατά την άποψή μου, θα στηρίζεται κυρίως στην παροχή υπηρεσιών, δεν εννοώ μόνο εστίασης, κυρίως ψηφιακών, σχεδίασης και εφαρμογών, παραγωγής λογισμικού, κυβερνοασφάλειας, προγραμματισμού κλπ. Σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο, το τρίτο μεγαλύτερο στην Ελλάδα και με σχολές εχμής στον τομέα της τεχνολογίας, έχει τη δυνατότητα να δημιουργήσει ερευνητικά κέντρα, Ινστιτούτα, κοιτίδες έρευνας και σχεδιασμού, οι οποίες με τη σειρά τους θα θέσουν τις προϋποθέσεις για ανάπτυξη πρωτοπόρων ανταγωνιστικών δραστηριοτήτων. Σε αυτό το τομέα η συνεισφορά του Δήμου μπορεί να είναι καθοριστική, είτε με επιχειρηματικές συμπράξεις, ΣΔΙΤ, συμμετοχή ακόμα και του ίδιου στα επενδυτικά προγράμματα, είτε με την παραχώρηση εγκατελειμμένων δημοτικών χώρων για ανάλογη αξιοποίηση. Το Πανεπιστήμιο είναι σήμερα, μαζί με το Δήμο, ο μεγαλύτερος εργοδότης της πόλης μας και μάλιστα σε πρωτοποριακό πεδίο, στο πρωτοποριακό πεδίο της έρευνας. Θα αγωνιστούμε με όλες μας τις δυνάμεις για την περαιτέρω αναβάθμιση του Πανεπιστημίου στην πόλη μας. Που συμβάλλει όχι μόνο στην επιχειρηματική ανάπτυξη, αλλά και στην τουριστική της ανάπτυξη, με συνέδρια, με οτιδήποτε. Ο τουρισμός είναι βασική αναπτυξιακή επιλογή της πόλης, όχι όμως μονοδιάστατα, γιατί η δραστηριότητα αυτή είναι εκτεθειμένη σε αστάθμιτους παράγοντες, οικονομικούς, υγειονομικούς και πολιτικούς. Αυτό όμως απαιτεί περαιτέρω ανάπτυξη και στήριξη των υποδομών της πόλης, ούτως ώστε να αποτελεί τόπο ο Βόλος ποιοτικού προορισμού και όχι επισκεπτών κυριακάτικου μεσημεριού. Σε αυτό θα συμβάλλει ιδιαιτέρως και η προβολή των πραγματικών πολιτιστικών πλεονεκτημάτων. Η πόλη έχει την τύχη να περιβάλλεται από σημαντικούς αρχαιολογικούς χώρους, από το βουνό των Κεντάβρων και να έχει ξεκινήσει από εδώ η αργοναυτική εκστρατεία με τον Ιάσονα. Ωστόσο, αντί η πόλη να προβάλλει αυτόν τον παγκοσμίως γνωστό μύθο και να αποτελέσει τον branding αυτής, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, οι σημερινοί άρχοντες μέχρι πρότινος χαρακτήριζαν την αργό ψαρόβαρκα και απέστελναν εξώδικες δηλώσεις για τη μη υλοποίηση του μουσείου. Και όταν προφανώς, καθ' υπόδειξη τρίτων, κατάλαβαν, αν το κατάλαβαν, το λάθος, τότε αποφάσισαν να θυμηθούν το Μουσείο της Αργός για να προσθέσουν άβλη αξία στην πόλη. Η κακοποίηση του εγχειρήματος της Αργούς πρέπει να σταματήσει και να επανέλθει το εγχείρημα στον αρχικό του στόχο. Ο Βόλος όμως, εκτός από πόλη των άλλων, των επισκεπτών τουριστών, είναι ο δικός μας τόπος. Και εμείς που ζούμε εδώ διεκδικούμε την ποιότητα ζωής που μας αξίζει. Η επιλογή μας είναι μια πόλη φιλική στους κατοίκους της. Στοχεύουμε στη λύση του κυκλοφοριακού προβλήματος, ούτως ώστε η κινητικότητα των πολιτών στην πόλη να είναι και βιώσιμη και ασφαλής. Λύσεις υπάρχουν και δεν είναι προφανές προϊόν επιστημονικής φαντασίας. Απλώς, είτε δεν το θέλησε η σημερινή Δημοτική Αρχή, είτε δεν μπορούσε, όπως είπε και ο κύριος Πετράκος. Το αποτέλεσμα είναι ένα και το αυτό. Η πόλη οφείλει να επιστρέψει στις βασικές αρχές της βιώσιμης κινητικότητας.
και να μην παρεκκλίνει. Η μετατροπή οδών σε ήπιας κυκλοφορίας, οι πεζοδρομήσεις, η προώθηση των μέσων μαζικής μεταφοράς, του ποδηλάτου, η αποτροπή της χρήσης αυτοκινήτου στο κέντρο, η απρόσκοπτη χρήση κοινοχρήστων χώρων πρέπει να αποτελούν προτεραιότητές μας. Πρέπει επιτέλους να καταφέρουμε να έχουμε πεζοδρόμους και ελεύθερα πεζοδρόμια για να μπορούν να κυκλοφορούν τα άτομα με ειδικές ανάγκες, οι μητέρες, τα καροτσάκια, οι ηλικιωμένες. Ειδικά για τα άτομα με ειδικές ανάγκες θα πρέπει να έχουν πρόσβαση σε όλους τους δημόσιους χώρους για να μπορούν να συμμετέχουν και στην κοινωνική ζωή της πόλης και μάλιστα με ασφάλεια. Η ασφάλεια οδική και όχι μόνο δεν αφορά στους δρόμους που εμπίπτουν στο ρυθμιστικό πεδίο του Δήμου, αλλά και σε αυτόν της κεντρικής διοίκησης, περιφέρειας. Και αναφέρομαι στον περιφερειακό δρόμο, στους δρόμους σύνδεσης με τις περιφερειακές ενότητες του Δήμου, Πορταριάς, Μακρινίτσας κλπ. Στους οδικούς αυτούς άξονες, μέχρι τώρα έχουν συμβεί πάρα πολλά ατυχήματα, τα οποία με διαφορετικές παρεμβάσεις θα μπορούσαν να είχαν αποτραπεί. Και οι παρεμβάσεις αυτές, οι κόμβοι, δεν είναι η μοναδική λύση. Έχουν σχέση όχι μόνο με τη ρύθμιση της κυκλοφορίας, αλλά κυρίως με την ασφάλεια αυτής. Ανισόπεδες διασταυρώσεις, λακκούβες, αποκαταστάσεις. Η ποιότητα ζωής όμως εξαρτάται και από την ποιότητα των παρεχομένων υπηρεσιών στους δημότες. Θα πρέπει να εξυπηρετούνται οι δημότες άμεσα και ταχύτατα. Η ηλεκτρονική διασύνδεση όλων των υπηρεσιών του Δήμου είναι απολύτως απαραίτητη, όπως επίσης και η επιλογή έξυπνων λύσεων. Τα καθημερινά ζητήματα των πολιτών μπορούν να αντιμετωπίζονται σε επίπεδο χρήσης κινητού τηλεφώνου. Ο Βόλος έχασε την ευκαιρία να ενταχθεί στις έξυπνες πόλεις. Επειδή κατά την άποψη της σημερινής Δημοτικής Αρχής η εξυπνάδα αποκτάται στα πεζοδρόμια και να διαχειριστεί με εξυπνάδα και το ζήτημα του νερού. Δεν συμφωνούμε με την επιχειρούμενη ιδιωτικοποίηση των ΔΕΙΑ. Το νερό είναι ούτως ή άλλως δημόσιο αγαθό. Και για να είμαι ακριβής, ούτε και η σημερινή κυβέρνηση έχει διαφορετική άποψη. Αυτό που αμφισβητείται είναι αν πρέπει να υπάρχει ιδιωτική διαχείριση. Το νερό δεν είναι ανταγωνιστικό προϊόν και δεν υπάρχουν άλλοι πάροχοι διάθεσης νερού. Το που οδηγεί η άκρητη ιδιωτικοποίηση το είδαμε πρόσφατα και με τον ΟΣΕ. Και οι γραμμές του ΟΣΕ κρατικές ήταν. Η ιδιωτική διαχείριση όμως της κίνησης είδαμε που κατέληξε. Η ποιότητα του νερού στο Βόλο δεν είναι καλή, με αποτέλεσμα να επιλέγεται το εμφιαλωμένο από το σύνολο σχεδόν του πληθυσμού. Ο Δήμος δεν έχει εκμεταλλευτεί τις δυνατότητες από τις υπάρχουσες πηγές του Πηλίου. Το νερό στο Βόλο είναι ακριβό και αυτό έχει σχέση και με τη διαχείριση των οικονομικών της ΔΕΙΑΜ. Είναι γεγονός ότι οι υποχρεώσεις της συγκεκριμένης δημοτικής επιχείρησης από κάκιστες επιλογές έχουν αυξηθεί δραματικά. Και αναφέρομαι στην περίπτωση της Εργίλ. Η σπίθα αυτή μπορεί να άναψε το 2007, διευκρινίζω, όχι με ευθύνη των υπαλλήλων όπως με περισσή ευκολία έχουν ισχυριστεί κάποιοι. Από το 2014 όμως και μετά πήρε φωτιά και φούντωσε στη συνέχεια επειδή η τωρινή Δημοτική Αρχή θεώρησε ότι με κοπανιστό αέρα θα τη σβήσει. Και έρχεται εκ των υστέρων όταν πήραν τα πάντα φωτιά και λέει μας έδωσαν νερό να τη σβήσουμε. Όταν ήδη δημιουργήθηκαν όλα αυτά τα χρέη. Το κόστος ενέργειας της ΔΕΙΑΜ είναι επίσης ψηλό και έχει τον αντίκτυπό του και στο νερό και λόγω της πολιτικής της κυβέρνησης, αλλά και διότι ο Δήμος είτε δεν διεκδίκησε σε συνεργασία με άλλους Δήμους καλύτερους όρους παροχής ενέργειας, είτε δεν ήταν στις προτεραιότητές του, είτε και το κυριότερο, δεν επέλεξε άλλες δυνατότητες ενεργειακής υποστήριξης μέσα από εναλλακτικές λύσεις. Οι υπηρεσίες και οι επιχειρήσεις του Δήμου μπορούν και πρέπει να εξυπηρετούνται ενεργειακά από εναλλακτικές πηγές ενέργειας. Φωτοβολταϊκά, βιοκαύσιμα. Η ΔΕΙΑΜ, από όσο ξέρω, έχει μελέτη για υδροελεκτρικό. Αλλά φαίνεται ότι δεν είναι στις προτεραιότητες των διοικούντων. Εξοικονόμηση πόρων μπορεί να προκύψει και από τη διαχείριση της τεράστιας
ανεκμετάλλευτης δημοτικής περιουσίας, αστικής και αγροτικής, γιατί ο Δήμος επεκτείνεται από το Φυτόκο μέχρι τον Άγιο Λαβρέντη. Αναφέρω το εγκατελειμμένο Δημαρχείο του Ιολκού, του Δήμου Ιολκού, του τέος Δήμου Ιολκού, που δεν έχει αξιοποιηθεί, άλλα κτίρια στο κέντρο της πόλης, του Μευσούτ, στην πόλη Μέρη. Ανταυτού επιλέγεται η αξιοποίηση συγκεκριμένων ακινήτων, κυρίως της παραλιακής ζώνης. Υφίστανται όμως σοβαρές αμφιβολίες για το κατά πόσο η διαχείριση αυτή γίνεται με τον προσφορότερο προς το συμφέρον του Δήμου τρόπο. Δέστε τα μισθώματα των ακινήτων στην παραλία, αυτόν που διαχειρίζει το Δήμο και τα διπλανά, και θα καταλάβετε από το ύψος αυτόν τι ακριβώς εννοώ. Και βεβαίως η χρήση των δημοτικών κτηρίων αποδεικνύει τον τρόπο που αντιλαμβάνεται η σημερινή Δημοτική Αρχή την αξιοποίηση της δημοτικής περιουσίας. Οι ξενώνες του Δήμου χρησιμοποιούνται για φιλοξενία ποδοσφαιριστών συγκεκριμένης ποδοσφαιρικής ομάδας, όπως επίσης και οι εγκαταστάσεις του Πανθεσσαλικού Σταδίου. Η σημερινή Δημοτική Αρχή χρησιμοποιεί τους δημοτικούς χώρους ανά περίπτωση. Πέρυσι δεν δόθηκε χώρος για συναυλία γνωστού συμπολίτη μας καλλιτέχνη, η οποία τελικά έγινε στο Πανεπιστήμιο με την ψευδή δικαιολογία ότι υπήρχαν λόγοι συντήρησης. Και πότε τα γήπεδα τα δίνει στις ομάδες μας, πότε όχι, ανάλογα με τη βούληση του τωρινού μας άρχοντα. Σε τελείως βέβαια δεύτερη μοίρα έχει περιέλθει και ο πολιτισμός της πόλης, που για μας αποτελεί σημαντική προτεραιότητα. Ο πολιτισμός συνδέεται με την παιδεία, αλλά και με τις τέχνες και τα γράμματα. Στη διάρκεια αυτών των 9 ετών δεν κατασκευάστηκε ούτε ένα σχολείο και τα περισσότερα είναι ασυντήρητα. Είναι αδιανόητο το 2023 τα παιδιά μας, οι μαθητές μας, να κάνουν μάθημα σε κοντέινερ. Οι σχέσεις της Δημοτικής Αρχής με το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας είναι οι χειρότερες δυνατές και οι δικαστικές αμφισβητήσεις εξακολουθούν να είναι σε κρεμότητα. Αντί της συμπόρευσης του Δήμου με το Πανεπιστήμιο, επιλέχθηκε η αντιπαράθεση με κίνδυνο ακόμη και απαξίωσης ενός θεσμού που η συμβολή του στην πόλη θα μπορούσε να είναι τεράστια. Στο χώρο του πολιτισμού παραγνωρίστηκαν σημαντικοί καλλιτέχνες της πόλης μας, όπως ο προσφάτως αποβιώσας Βαγγέλης Παπαθανασίου. Αντιμετωπίζονται δε με χαρακτηριστική αδιαφορία η συνεισφορά άλλων ιδρυμάτων, όπως του Πορφυρογένειου, της Συμφωνικής Ορχήστρας του Βόλου, του Δημοτικού Θεάτρου. Είμαστε η πόλη που κατά το τελευταίο έτος, σε αντίθεση με τα προηγούμενα 25, δεν έκανε ούτε μία παράσταση το ΔΠΘ. Μέρος δε του πολιτισμού αποτελεί και ο αθλητισμός. Όχι μόνο δεν έχουν επεκταθεί οι αθλητικές εγκαταστάσεις, αλλά και οι υπάρχουσες είτε χρησιμοποιούνται για άλλους λόγους, είτε παραμένουν ασυντήρητες. Αν δείτε το γήπεδο του στα Μελισσάτικα θα καταλάβετε τι εννοώ. Στην Ανομαλιά που δεν έγινε ποτέ, στην Τούμπα, το ΕΑΚ που είναι σε κατάσταση διάλυσης. Το εκθεσιακό κέντρο του Βόλου, αντί να χρησιμοποιείται για αθλητικές δραστηριότητες, χρησιμοποιείται για μουσικές παραστάσεις που θα τέριαζαν σε νυχτερινά κέντρα της παραλιακής των Αθηνών. Ούτε λόγος βέβαια να γίνεται για κλασικό αθλητισμό σε μια πόλη που ανέδειξε πλήθος πρωταθλητών και Ολυμπιονικών. Ο Δήμος μας όμως δεν είναι μόνο το κέντρο του Βόλου και η είσοδός του, αλλά και οι γειτονιές του και οι δημοτικές ενότητες. Εκεί όπου τα σκουπίδια περισσεύουν, οι δρόμοι είναι εγκατελειμμένοι και οι συντηρήσεις ανύπαρκτες. Δεν υπάρχουν προνομιακές και μη περιοχές. Αυτές δηλαδή του θεάματος και αυτές της δουλειάς και της διαβίωσης. Την εικόνα της συνολικής εγκατάλειψης, αυτής που περιγράφω, επιβεβαιώνουν σε όλο το Δήμο τα αδέσποτα ζώα που περιφέρονται ανεξέλεκτα και αποτελούν πραγματικό κίνδυνο για την πόλη μας. Κίνδυνο για τις πολίτες, κίνδυνο και για τα ίδια από την εγκατάλειψή τους. Και είναι ένα ζήτημα που μπορεί να λυθεί σε συνεργασία με τους γειτονικούς δήμους, με τις ενώσεις, με τους κτηνιάτρους και με τις φιλοζωικές οργανώσεις. Παντελής αδιαφορία. Η Δημοτική Αρχή, εκτός από τα αδέσποτα που εγκατέλειψε στην τύχη τους,
έχει εγκαταλείψει στην τύχη της ή στην ατυχία της και τη διαφάνεια και τη λειτουργία των θεσμών. Η διαφάνεια οριοθετεί τη διαφορά από τη διαπλοκή. Και η διαπλοκή, με απλά λόγια, ορίζεται ως η σύμπτωση στο ίδιο πρόσωπο της ιδιότητας του επιχειρηματία και του πολιτικού. Εάν στο Δήμο μας βλέπετε κάποιους να έχουν πολιτική, δημοτική εξουσία και ταυτόχρονα να συναλλάσσονται οι ίδιοι, εμφανώς ή αφανώς, επιχειρηματικά με το Δήμο, τότε βεβαίως εγείρονται σοβαρότατες υπόνοιες. Δεν αποδίδουμε στον εαυτό μας προκαταβολικά καμία ιδιότητα τιμητή. Εάν όμως υπάρχουν ενδείξεις για παρατυπίες, μιας και κανένας δεν έχει λογοδοτήσει ποτέ και για τίποτα, τότε θα ζητήσουμε την παρέμβαση όλων των ελεκτικών αρχών και όχι μόνο των δικαστικών. Ζητήθηκε πριν λίγες μέρες από Δημοτική Παράταξη η ενημέρωσή της για τις δαπάνες της ΔΕΙΑΜ προς την Αιγύλ. Η απάντηση ξέρετε ποια ήταν? Δεν υφίσταται ένομο συμφέρον. Ζητήθηκε συζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο για το LNG. Η απάντηση ήταν δεν προβλέπεται από τον κανονισμό. Χρειάζεται να εξηγήσουμε τίποτα παραπάνω? Σε σχέση με τη λειτουργία των θεσμών στο Βόλο, οι εικόνες από τις συνεδριάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου είναι κάτι παραπάνω από χαρακτηριστικές. Εισέρχονται οι βριστές, και κοιτάω στη Φωτεινή, ενδεδειμένοι ως φαντάρι, χλευάζονται οι παριστάμενοι πολίτες, χαρακτηρίζονται κοπρίτες, άπλητοι και όλα αυτά υπό τα όματα των Δημοτικών Συμβούλων της πλειοψηφίας και τα χειροκροτήματά τους. Γίνεται αντιληπτό ότι η δημοκρατία στην πόλη μας βρίσκεται υπό διωγμών. Όλοι όσοι εκφράζουν διαφορετική άποψη διώκονται και προπυλακίζονται. Ιδίως όταν εκπροσωπούν και εργαζομένους. Τρανό παράδειγμα οι συνδικαλιστές και πιο χαρακτηριστική περίπτωση η ίδια η πρόεδρος των Δημοτικών Υπαλλήλων Βόλου. Συμπολίτες και συμπολίτες, σας λένε ψέματα και μάλιστα συνεχώς. Σας λένε ψέματα για τα έργα. Ας σταματήσει κάποτε αυτός ο μύθος της Δημοτικής Αρχής των Έργων. Θέλετε να κάνουμε συγκρίσεις? 1983 έως 1998, 115 πλατείες στο Βόλο. 1982, 1998, 1150 στρέμματα δημόσια γη στο Δήμο Νέας Ιωνίας. Επιθητείας Μπέου, ούτε το 5% των αναπτυξιακών υποδομών της περίοδου που αναφέραμε. Είναι στοιχεία του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. Αυτή είναι η Δημοτική Αρχή των Έργων. Χωρίς να μηδενίζουμε αυτά που έγιναν, που καλώς έγιναν, θα γινόταν όμως ούτως ή άλλως σε όλες τις πόλεις, αφού υπάρχουν πόροι και από το ΕΣΠΑ και από το Ταμείο Ανάκαμψης. Εάν δηλαδή την περίοδο της Δημοτικής Αρχής αυτής δεν ήταν αυτοί που κυβερνούσαν, και ήταν ο κύριος Πατσαντάς, ο κύριος Μητσικός, ο κύριος Αποστολάκης ή οποιοδήποτε άλλος, δεν θα γινόταν η κόμβη. Η κυρία Χρυσοβελώνη δηλαδή θα ενδιαφερόταν τότε για τη χρηματοδότηση. Θα είχε διαφορετική άποψη? Είναι αστείο έργα που έχουν προγραμματιστεί από προηγούμενες δημοτικές αρχές που εκτελέστηκαν τώρα να θεωρούμε ότι αναβάθμισαν μόνο αυτά την πόλη. Δεν τα μηδενίζουμε, καλώς έγιναν, αλλά ας σταματήσει ο μύθος. Σε έρευνα του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, την οποία πάλι επικαλούμε, του Γενάρη του 2014, καταγράφονταν τότε ο Βόλος ότι καταλάμβανε την πρώτη θέση στην ποιότητα αστικής ζωής μεταξύ 7 πόλεων μεσαίου μεγέθους περίπου ίδιου. Μπορούμε να το πούμε σήμερα αυτό, για να δούμε πραγματικά τι καταφέραμε? Τα δικά μας έργα, αυτά που θέλουμε εμείς, θα στοχεύουν στις υποδομές και στην ανάπτυξη της πόλης. Όχι στη βιτρίνα αυτής. Στη σύνδεση του Βόλου με τις γειτονικές πόλεις, αλλά και το κέντρο της χώρας. Η ηλεκτροκίνηση της σιδηροδρομικής γραμμής Βόλου-Λάρισσας έχει καθυστερήσει αδικαιολόγητα. Θα πρέπει να διεκδικήσουμε επίσης κάποια στιγμή την κατάργηση ή τη μείωση των διοδίδων στη σύνδεση με τη γειτονική πόλη, όχι γενικώς. Θα πρέπει κάποια στιγμή να αξιοποιήσουμε τις δυνατότητες του πολιτικού αεροδρομίου της Νέας Αγχιάλου και την καλύτερη οδική σύνδεση με αυτό.
του οποίου ο χαρακτήρας θα πρέπει να δοθεί με περισσότερη έμφαση στην ανάπτυξη του τουρισμού. Επίσης, να αξιοποιήσουμε τις δυνατότητες του λιμανιού, που πρέπει να είναι κυρίως επιβατικός και όχι εμπορικός ο χαρακτήρας του. Σας έλεγαν πάλι ψέματα πριν από λίγο καιρό ότι παλεύουν να ικανοποιήσουν το χρόνιο αίτημα παραχώρησης της χερσαίας ζώνης λιμένος στο Δήμο. Το αίτημα είναι σωστό. Ο Δήμος πρέπει να διαχειρίζεται τη χερσαία ζώνη λιμένος. Είναι όμως έτσι? Όταν το έλεγαν αυτό, είχε ήδη δημοσιευτεί πριν κάποιους μήνες στο ΦΕΚ η οριοθέτηση υπέρ του ΟΛ, του δημοσίου δηλαδή, με υπογεγραμμένα τα τοπογραφικά για την οριοθέτηση από όλες τις υπηρεσίες του Δήμου. Σας έλεγαν στη συνέχεια, όταν το αντελήφθησαν, αν το κατάλαβαν, ότι το Υπουργείο Ναυτιλίας θα τους παραχωρήσει την εκμετάλλευση της ζώνης. Πριν μερικές μέρες, γνωμοδότης της ΡΑΛ, Ρυθμιστικής Αρχής Λιμνών, είπε ακριβώς το αντίθετο, διαψεύδοντας κατηγορηματικά τους ψεύτες. Σας λένε ότι από την οικονομική διαχείριση του Δήμου έχει προκύψει πλεόνασμα 19, 20, 21 εκατομμύρια. Αν πράγματι ισχύει αυτό, τότε είναι για φυλακή. Ο Δήμος δεν είναι μαγαζί του καθενός να κάνουμε οικονομία. Ο Δήμος, εάν έχει πλεόνασμα, που δεν έχει, θα σας το πω στη συνέχεια, πρέπει να το διαθέτει για λογαριασμό των δημοτών. Δεν το αποταμιεύει. Βέβαια, και αυτό ψέμα είναι. Ουσιαστικά μιλάμε για χρήματα δεσμευμένα από προγράμματα έργων. Διότι αν είχε διαθέσιμα ο Δήμος, σε σχέση με τις υποχρεώσεις του, θα κινδύνευε καθημερινά από κατασχέσεις. Απλή σύγκριση του τελευταίου ισολογισμού του Δήμου με άλλες προηγουμένων θητιών άλλων δημάρχων θα οδηγήσει σε ακριβές συμπέρασμα. Οι ορκωτοί ελεγκτές έχουν συνεχείς παρατηρήσεις. Η μείωση των εσόδων του Δήμου, επειδή δεν τα εισπράττει, είναι τραγική. Το αποθεματικό αυτή τη στιγμή είναι μόνο 25.000 ευρώ. Ο δε ισολογισμός της ΔΕΙΑΜ δεν δημοσιεύτηκε ποτέ. Σας λένε ψέματα. Βάφτισαν τις πωλήσεις σε ιδρύματα, όπως αυτή της Κιβωτού του Κόσμου, ως δωρεές. Στη συνέχεια, όταν κατάλαβαν ότι είπαν ψέμα, ότι έγινε πώληση με χαμηλό τίμημα. Όταν πάλι έγινε γνωστό ότι το τίμημα αυτό ήταν το διπλάσιο της αντικειμενικής, σας είπαν ότι αφορούσε τα ντουλάπια του Ιδρύματος. Σας λένε ότι το Δημοτικό Συμβούλιο δεν μπορεί να συζητήσει το θέμα του LNG. Ο Δήμος Αλμυρού το συζήτησε. Ο Δήμος Νοτιού Πηλίου το ίδιο. Και μεθαύριο, 2 Απριλίου, συζητάει αντίστοιχο θέμα ο Δήμος Χαϊδαρίου στην Αθήνα, με ομόφωνη, το τονίζω, θέση όλων των παρατάξεων. Τα ψέματα όμως ακόμη μέχρι αύριο, πρωταπηλιά, μετά τελειώνουν. Συμπολίτησες και συμπολίτες, ένα πέπλο έχει σκεπάσει την πόλη, εκτός αυτού των ρήπων. Αυτό της απογοήτευσης. Ένα φάντασμα όμως πλανιέται πάνω από αυτήν. Τη συμμαχίας μας απέναντι στο φόβο. Λέμε ένα μπράβο στους πολίτες που τολμούν και μας ακούν. Και αυτοί με τη σειρά τους θα πούν ένα ηχηρό όχι στους μπράβους της πόλης. Όταν ξεκίνησε η προσπάθειά μας, το πρώτο που ακούγαμε από όλους ήταν «Πού πάτε να μπλέξετε με αυτούς?» Και εννοούσαν με τη λέξη «αυτούς» αυτό που όλοι εννοείται, αλλά κανένας δεν τολμάει να μπει σε αυτή την πόλη. Το σίγουρο είναι ότι αυτοί θα μπλέξουν με εμάς και όχι εμείς με αυτούς. Και στο τέλος η πόλη θα ξεμπλέξει. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ και πάλι που δεχτήκατε την πρόσκλησή μου και ήρθατε εδώ. Στην ουσία όμως, εγώ άκουσα το δικό σας κάλεσμα και ανταποκρίθηκα σε αυτό. Και δεσμεύομαι
να τηρήσω την υπόσχεσή μου, ακούγοντας τις προτάσεις σας και βρισκόμενος σε συνεχή διάλογο με εσάς και με όλους τους αρμόδιους φορείς που έχουν λόγο για την ανάδειξη της πόλης και την ανάπτυξή της, όπως το Επιμελητήριο, το Σύνδεσμο Βιομηχάνων, το Εργατικό Κέντρο. Μαζί όλοι θα δημιουργήσουμε τη συμμαχία για την αλλαγή στο Βόλο. Και σε αυτό χρειάζονται όλοι, μπαρουτοκαπνισμένοι και άκαπνοι. Τελικά, γιατί εμείς, γιατί ήμασταν και χτες εδώ, είμαστε και σήμερα εδώ σε αυτή την πόλη και θα είμαστε και αύριο. Γιατί μπορούμε καλύτερα, γιατί είμαστε καλύτεροι. Γιατί μπορούμε να παραδώσουμε έναν καλύτερο Βόλο. Αυτόν που δανειστήκαμε από τα παιδιά μας και έχουμε χρέος να τους τον επιστρέψουμε καλύτερο. Το όραμά μας για την πόλη, μα ήδη το αναφέραμε. Την υλοποίησή του θα την αναλάβει η νέα γενιά. Αυτή που μας χλευάζει γιατί τη στερήσαμε τους ανοιχτούς της ορίζοντες. Το όραμα για την πόλη θα σας το περιγράψω με αυτό που μου είπε ο πατέρας μου όταν παιδάκι πλέον όταν ήρθε στο Βόλο, με πήγε στην παραλία για να δω την παρέλαση. Κατεβαίνοντας, περάσαμε από την Κοραή, μεταξύ Δημητριάδος και Ιάσονος, υπήρχε τότε ένα κακόφημο καφενείο σε εκείνη την περιοχή και μου λέει, εσύ δεν θα περνάς από εδώ. Στη συνέχεια, βρήκαμε ένα μηχανουργείο που κατασκεύαζε μηχανές θαλάσσης. Μου λέει, αυτοί οι άνθρωποι είναι νοικοκυρέοι. Περάσαμε από τα παλιά ψαράδικα, είδαμε τους καπεταναίους, μου λέει, η θάλασσα είναι η ζωή της πόλης και κατευθυνθήκαμε στην παρέλαση. Μου έδειξε τον αξιωματικό του στρατού που κρατούσε τη σημαία. Και μετά τους πρώτους μαθητές των γυμνασίων με τη σημαία. Αυτούς θα μοιάσεις. Αυτό είναι το όραμά μας. Μια γενιά στην πόλη, πρώτη στη δουλειά, πρώτη στον αγώνα. Πρώτη στον αγώνα, πρώτη στα μαθήματα. Και η πόλη, πρώτη στα γράμματα, πρώτη και στα γρόσια. Σας ευχαριστώ πολύ όλους.